Ρωμαίο! Τι έκανα τώρα? Εργολόγερε! Είσαι μόνη πεντουλιά! Σε περιμένω 20 χρόνια, ακόμα να έρθεις να μου την κερατές! Γιουρά είναι! Γάμος! Δεν θα πάρω τσιγαράκι! Εγώ την κάμουν σλακιάτικα! Ακόμα να έρθεις! Ρωμαίο σου έχω πει, αρνήσου το όνομά σου και εγώ θα πω στον αμυγκόμενα του καπουλά. Κόρε, λέγει καλά. Γκόμενάντσο είμαι. Στην πραγματικότητα γκόμενάντσο είμαι. Γκόμενιλίκια κάπως. Συγκητήτας. Ρωμαίο. Ρωμαίο θα ζούτο, πρόσεχε. Έρχομαι. Όπα, όπα. Έπεσα. Πάρτισε Ρωμαίο με την πάρτιση. Άντε.